Athens Tech είναι ένα σχολείο για την νέα επιχειρηματικότητα και τις επιστήμες των υπολογιστών. Λέμε συχνά για την νέα επιχειρηματικότητα, όμως αυτό δεν σημαίνει ότι είναι ούτε αποκλειστικά μόνο για νέους, ούτε αποκλειστικά μόνο για νέα πράγματα. Νέα επιχειρηματικότητα σημαίνει ότι μπορούμε πια να χρησιμοποιήσουμε τη δύναμη των υπολογιστών για να την εφαρμόσουμε σε όλες τις δουλειές που κάνουμε παραδοσιακά μέχρι σήμερα. Αλλά για να το κάνουμε αυτό πρέπει να ξέρουμε επιστήμη υπολογιστών. Hello, my name is Layan Shafa Amri. I am from Jordan. I'm a student in Athens Tech. I chose this program in Athens Tech because I got a scholarship to study here in Greece, and I find it a good opportunity to study in this program, which combines business management, innovation and technology in cooperation with the University of Sheffield, which is one of the best universities in the world. Plus Greece is really interesting for me. I love being here. I love being with Greek people, lovely nature and lovely people. I'm really happy because I joined this program. Λέγομαι Δημάκης Νίκος, σπουδάζω στο Master Management Business Innovation και Technology, το Athens Tech. Έχω επιλέξει συγκεκριμένο μεταπτυχιακό γιατί υπάρχει συγκερασμός της τεχνολογίας μέσω του EIT, των οικονομικών μέσω του BCA και της επιστήμης υπολογιστών μέσω του Sheffield University. Αυτή μου η επιλογή ήδη με έχει βοηθήσει στα πρώτα μου βήματα ως ελεύθερος επαγγελματίας στο digital marketing και μου έχει δώσει business orientation. Η ελληνική κρίση αφορούσε κατά βάση κακές ιστορίες. Αυτό προκύπτει από τον όρο κρίση. Αλλά υπάρχει μια ιστορία που θεωρήθηκε καλή κατά τη διάρκεια της κρίσης, ότι είδαμε ξαφνικά στη χώρα μας τη γέννηση ενός οικοσυστήματος startup εταιριών. Μέσα από διάφορα γεγονότα όπως το Open Coffee, το TED, άρχισαν να αναδύονται νέες μικρές επιχειρήσεις καινοτομίας. Αυτό το οποίο θελήσαμε να κάνουμε στο Athens Tech είναι να δημιουργήσουμε ένα ίδρυμα μέσα στο επίκεντρο αυτού του οικοσυστήματος, συνδέοντας τα μαθήματα τα οποία κάνουμε με αυτές τις ιστορίες και επιτρέποντας στους αποφοιτούς μας να απορροφηθούν ή να δημιουργήσουν τέτοιου τύπου ιδέες. Για παράδειγμα, βλέπουμε, αν ψάξουμε στο ελληνικό ίντερνετ, πως παρά τα τεράστια ποσοστά ανεργίας, πολλές από αυτές τις επιχειρήσεις αναζητούν αποφοίτους πανεπιστημίων στην Ελλάδα με ειδικές δεξιότητες, οι οποίες δεν υπάρχουν. Τα λεγόμενα skills. Αυτό προσπαθήσαμε να καλύψουμε σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο του Sheffield, με το International Faculty της Θεσσαλονίκης. Τα μαθήματα τα οποία προσφέρουμε θεωρούμε ότι αφενός είναι ακαδημαϊκά εξαιρετικά επαρκή, αλλά ταυτόχρονα επιτρέπουν μια άρτια σύνδεση με μια καινούργια αγορά εργασίας, αυτή η οποία αργά-αργά αναδύεται μέσα στην κρίση και θα είναι η επόμενη μέρα της χώρας μας. Στο πλαίσιο των προγραμμάτων του Athens Tech, σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο του Sheffield, προσπαθούμε να δώσουμε στους φοιτητές μια σφαιρική γνώση σε σχέση με τον τρόπο με τον οποίο λειτουργούν οι επιχειρήσεις στο παγκοσμιοποιημένο πλέον περιβάλλον, καθώς και εργαλεία και γνώσεις και αξιοποίηση των νέων τεχνολογιών, ώστε να μπορούν οι εταιρείες να είναι ανταγωνιστικές, όχι μόνο στο εγχώριο, αλλά και στο διεθνές περιβάλλον. Παράλληλα, έχουμε εκτός από τις διαλέξεις πρακτικές εφαρμογές των πραγμάτων που διδάσκονται σε πρακτικές περιπτώσεις χρήσης σε πραγματικές εταιρείες, αλλά και διαλέξεις που διεξάγονται σε συνεργασία με ανθρώπους από την αγορά, που δίνουν μια καλή άποψη για το πώς αυτά που διδάσκουμε στην αίθουσα εφαρμόζονται πλέον στην πράξη.